εγώ. Ένα. Απολέψε. Ναι, να την πάρει ο Γιώργος. Ας τα πάρει ο Γιώργος. Μία ας πούμε θα δίνει σαλάτες, μία θα δίνει μόνο κουνιά, μία θα δίνει μόνο ζωτίκια, μία θα δίνει μόνο κρέατα. Πώς το κάνετε? Α, η κάθε μία παίρνει να βάζει τα πάντα. Ό,τι προλαβαίνει, μπορεί να το πάρει σήμερα, το πάρω εγώ, το βλέπεις τι θέλει. Να το βάλεις σε πάντα. Τραβάς που βάζω τα πιάτα ρε, ντροπή σου ρε. Γεια, συνήθεια, πάμε όλα, συνδεύω Θεσσαλονίκη, συνήθεια. Αστέρι, είσαι πίσω. Όσα πιάτα.